Ακολουθεί ένας πανίσχυρος δημιουργικός οραματισμός για να ενισχύσεις την αυτοπεποίθησή σου. Επέλεξε έναν ήσυχο και άνετο χώρο όπου δεν πρόκειται να σε διακόψει κανείς. Κάθισε ή ξάπλωσε σε μια άνετη θέση. Κλείσε τα μάτια σου και πάρε μερικές βαθιές αναπνοές. Πάρε χρόνο και φαντάσου ότι βρίσκεσαι σε ένα πανέμορφο, ήρεμο μέρος, όπως μια παραλία με το απαλό κύμα της θάλασσας ή ένα καταπράσινο δάσος με τον ήχο των πουλιών. Νιώσε τη γαλήνη και την ηρεμία να διαπερνούν κάθε κύτταρο του σώματός σου. Φαντάσου τώρα ότι βρίσκεσαι σε έναν ήρεμο και όμορφο χώρο που σε κάνει να νιώθεις άνετα και ασφαλής. Αυτό μπορεί να είναι ένας κήπος, μια παραλία ή οποιοδήποτε μέρος σου φέρνει ειρήνη. Δες τον εαυτό σου να στέκεται μπροστά σου. Αυτή η εικόνα του εαυτού σου είναι γεμάτη αυτοπεποίθηση, χαμογελαστή και σίγουρη για τις ικανότητές της. Παρατήρησε τη γλώσσα του σώματός σου. Η πλάτη σου είναι ίσια, οι ώμοι πίσω και το κεφάλι ψηλά. Η στάση σου εκπέμπει σιγουριά και δυναμισμό. Φαντάσου τον εαυτό σου να επιτυγχάνει κάτι σημαντικό για εσένα. Αυτό μπορεί να είναι μια επαγγελματική επιτυχία, μια προσωπική νίκη ή οποιοσδήποτε στόχος που θέλεις να πετύχεις αυτή τη στιγμή. Δες τη διαδικασία, πώς προετοιμάζεσαι, πώς δουλεύεις σκληρά και πώς τελικά πετυχαίνεις το στόχο σου. Νιώσε, βίωσε τη χαρά, την υπερηφάνεια και την ικανοποίηση της επιτυχίας. Αγκάλιασε αυτά τα συναισθήματα και άφησέ τα να γεμίσουν και να πλημμυρίσουν την καρδιά σου και όλο σου το είναι. Δες τον εαυτό σου να αντιμετωπίζει μια πρόκληση με θάρρος και σιγουριά. Δες πώς διαχειρίζεσαι δύσκολες καταστάσεις με απόλυτη ψυχραιμία και αυτοκυριαρχία. Νιώσε την αίσθηση της δύναμης και της αυτοεκτίμησης να μεγαλώνει μέσα σου, καθώς βλέπεις τον εαυτό σου να αντιμετωπίζει και να ξεπερνά οποιοδήποτε εμπόδιο. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και φαντάσου μια φωτεινή σφαίρα ενέργειας να εμφανίζεται μπροστά σου. Αυτή η σφαίρα εκπέμπει φως και ζεστασιά. Δες αυτή τη σφαίρα να πλησιάζει και να μπαίνει μέσα στο σώμα σου, γεμίζοντας με αυτοπεποίθηση και θετική ενέργεια. Νιώσε αυτή την ενέργεια να διαχέεται σε όλο σου το σώμα, ενδυναμώνοντας κάθε σου κύτταρο. Δες το να φωτίζει κάθε σκοτεινό σου σημείο, κάθε ανασφάλεια, κάθε φόβο, κάθε πίκρα, κάθε θυμό, κάθε αρνητικό συναίσθημα φωτίζεται τώρα. Όταν είσαι έτοιμος και έτοιμη, σιγά σιγά άρχισε να επιστρέφεις στο παρόν,
κρατώντας μαζί σου όλα τα θετικά συναισθήματα και την ενέργεια από τον οραματισμό. Πάρε μερικές βαθιές αναπνοές και άνοιξε τα μάτια σου νιώθοντας ανανεωμένος και ανανεωμένη, γεμάτος και γεμάτη αυτοπεποίθηση και δύναμη. Προσπάθησε να εκτελείς αυτό τον οραματισμό καθημερινά, είτε το πρωί για να ξεκινήσεις την ημέρα σου με αυτοπεποίθηση, είτε το βράδυ για να κλείσεις την ημέρα με θετικά συναισθήματα. Ο οραματισμός αυτός μπορεί να σε βοηθήσει να ενισχύσεις την αυτοπεποίθησή σου και να καλλιεργήσεις μια θετική εικόνα του εαυτού σου. Με συνεχή πρακτική θα αρχίσεις να βλέπεις θεαματικά αποτελέσματα στην αυτοπεποίθηση και τη συνολική σου στάση προς τη ζωή σου και προς τη σχέση σου. Με αγάπη, Ελένη Δημοπούλου, η μοναδική ολιστική μέντορας στην Ελλάδα. Να είμαστε.